Γεια σας! Είμαστε εδώ για ένα άλλο Σάββατο με ένα άλλο βίντεο μάθημα. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τη μαθήτριά μας Ζιζέλ, η οποία μας ρώτησε τι σημαίνει η λέξη προσιτός και πώς χρησιμοποιούμε στα ελληνικά. Η λέξη αυτή έχει τρεις σημασίες και θα πρέπει να εξηγήσουμε δίνοντας παραδείγματα. Λοιπόν, πάμε να εξηγήσουμε. Η λέξη προσιτός έχει καταρχάς σχέση με την οικονομία. Μιλάει για το κόστος ενός πράγματος. Αν πούμε για παράδειγμα οι τιμές στην Κύπρο είναι προσιτές, σημαίνει ότι οι τιμές είναι καλές, είναι φθηνές και μπορεί κάποιος να αγοράσει χωρίς πρόβλημα. Θα ακούσετε τη λέξη αυτή σε πολλές περιπτώσεις στις διαφημίσεις. Λένε ρούχα καλής ποιότητας και σε προσιτές τιμές. Δηλαδή τα ρούχα αυτά συνδυάζουν τόσο την ποιότητα όσο και την καλή τιμή. Η δεύτερη σημασία της λέξης αυτής έχει να κάνει με τον χαρακτήρα ενός ανθρώπου. Για παράδειγμα, ο άνθρωπος αυτός είναι προσιτός. Το κατάλαβα από την πρώτη στιγμή που τον είδα. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος είναι φιλικός. Δεν είναι κάποιος που δεν μιλάει εύκολα και δεν χαμογελάει. Τέλος, προσιτός ή μη προσιτός μπορεί να είναι ένας δρόμος. Ένας παλιός και στενός δρόμος δεν είναι προσιτός για τα αυτοκίνητα. Ή μια παραλία της οποίας ο δρόμος για να φτάσεις εκεί είναι κακός, λέμε ότι δεν είναι προσιτή παραλία. Μία άλλη λέξη που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί εδώ είναι η λέξη προσεγγίσιμος, δηλαδή αυτός ή το μέρος που μπορεί κάποιος να τον ή το πλησιάσει. Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να κατάλαβε τώρα η Ζιζέλ τη χρήση αυτής της λέξης και να μπορεί τώρα να χρησιμοποιήσει όταν βρίσκεται στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς που μας παρακολουθείτε και μας υποστηρίζετε. Τα λέμε σύντομα. Γεια χαρά!